Παιδιά, αυτό είναι το ρεκόρ μας. Κοιτάξτε πόσο δύσκολο ήταν. Να ξέρετε, έχουμε λίγες μήνες που το αρχίσαμε. Κοιτάξτε πόσο καλοί είμαστε. Εγώ αρχίζω 2 μήνες. Και 2 από 2 μήνες. Κοιτάξτε σε ποιο θα χάσουμε τώρα. Στο πιο δύσκολο χάσαμε για μας. Εγώ πέρασα, αλλά ο φίλος μου δεν μπορούσε. Κοιτάξτε εδώ πως πηδούσα εγώ πάπ. Ο φίλος μου από δίπλα. Να τος. Πάμε εδώ είναι το εύκολο ήταν. Να αυτό είναι το πιο Εύκολο δεν ήταν αυτό ρε. Ναι, απλά εγώ σου λέγα να κάνω το κόλπα της γονείς, εσύ δεν μ' άφηνες. Δεν θέλαμε να δείξουμε στα παιδιά ότι μπορούμε να ζήσουμε Να, εδώ έχασε ο φίλος μου, κοιτάξτε. Το είδατε, εγώ πέρασα, αλλά ο φίλος μου... Κάηκα στα λέιζερ.